Νέος γύρος επεισοδίων για τον υποκατασκευή χήτη στην Κερατέα. Τεταμένο ξανά το κλίμα στην Κερατέα, με αφορμή την προωθούμενη δημιουργία χώρου υγειονομικής ταφής υπολειμμάτων, χήτη. Νεαροί κάτοικοι που βρίσκονταν διασκορπισμένοι στα γύρω χωράφια άρχισαν να πετούν πέτρες και μολότοφ στις δυνάμεις των ΜΑΤ, οι οποίες απάντησαν με χρήση χημικών. Στις φλόγες έχει τυλιχτεί λεωφορείο δημιουργίας των ΜΑΤ από ρήψη μολότοφ. Πυροβολισμοί ακούγονται στους γυρολόφους. Η αστυνομία έχει προχωρήσει στη σύλληψη 5 ατόμων. Στην κατοχή 2 εξ αυτών βρέθηκαν φυσίγγια και μαχαίρι, ενώ οι άλλοι 3 συνελήφθησαν για επιθέσεις κατά της δημιουργίας των ΜΑΤ. Από την πλευρά της η κυβέρνηση εμένει στην κατασκευή του χήτη στην περιοχή. Ο περιφερειακός σχεδιασμός διαχείρισης στερεών αποβλήτων είναι νόμιμος και έχει γίνει αποδεκτός από το Συμβούλιο της Επικρατείας, ξεκαθάρισε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Εν τω μεταξύ, εντολή για κατεπίγουσα προκαταρκτική εξέταση για τα πυρά εναντίον αστυνομικών και του εισαγγελέα, καθώς και για τον τραυματισμό δημοσιογράφου την Κυριακή έδωσε η Εισαγγελία Πρωτοδικών Αθηνών τη Δευτέρα. Συγκεκριμένα, με προφορική εντολή της προϊσταμένης της Εισαγγελίας Πρωτοδικών Αθηνών παραγγέλθηκε διενέργεια κατεπίγουσας προκαταρκτικής εξέτασης για απόπειρα ανθρωποκτονίας κατά συρροή σε βάρος αστυνομικών και του εισαγγελέα στην περιοχή της Κερατέας. Επίσης, παραγγέλθηκε διενέργεια κατεπίγουσας προκαταρκτικής εξέτασης για τις συνθήκες τραυματισμού δημοσιογράφου του τηλεοπτικού σταθμού Όλτα την Κυριακή στην Κερατέα. Παράλληλα για το ίδιο περιστατικό διετάχθη η διενέργεια προκαταρκτικής διοικητικής εξέτασης από την αστυνομία. Στο θέμα αναφέρθηκε και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Γιώργος Πεταλωτής, επισημαίνοντας ότι υπάρχει γενικότερος περιφερειακός σχεδιασμός διαχείρισης στερεών αποβλήτων, που είναι και νόμιμος και έχει γίνει αποδεκτός από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Ο ΚΑΠΑ Πεταλωτής επεσήμανε ότι έως τώρα υπήρχαν και υπάρχουν διάσπαρτες χωματερές που ρυπαίνουν και επιφέρουν την υποχρέωση να καταβάλει η χώρα τεράστια πρόστιμα, καθώς για κάθε χωματερή το πρόστιμο είναι 200.000 ευρώ καθημερινά. Την άμεση αποχώρηση των ΜΑΤ από την περιοχή ζητάμε, ανακοίνωση του το ΚΚΕ, καταγγέλλοντας την κρατική καταστολή που απροσχημάτιστα έχει εξαπολύσει η κυβέρνηση σε βάρος των κατοίκων της Κερατέας.